Πόσα μείνανε τώρα? Ένα. Ένα. Ναι, ένα. Βλέπει την κάτι λίγο. Είναι κάτι. Τι είναι αυτά, στρίδια, Φάτε. Αυτό είναι μεγάλο. Ωραία. Αυτό είναι μεγάλο. Πώς θα το ανοίξουμε αυτό τώρα? Πώς θα το ανοίξουμε αυτό? Ανοίξω. Θα ανοίξει τα πάτρα. Είναι το μικρό, είναι το μεγάλο. Το μικρό και μεγάλο. Τα μύδια εκεί μέσα είναι, Τα μίλια είναι αυτά εδώ. Μύδια και στρίδια. Βλέπεις τι βγάζω, Νίκο. Βλέπεις τι βγάζω. Και άμα το βγάλεις αυτό είναι... Ωραία τα στρίδια. Είναι ακριβώς όπως οι όησες οι δικές μας, αλλά όχι οι ίδιες ακριβώς, αλλά είναι... Δεν τα βγάζουν τα δικά μας. Δεν τα βγάζουν αυτά καθόλου. Στρίγγια λέγονται εδώ. Αυτό μπορεί να είναι και όησε, δεν ξέρω. Είναι πολλά, έχει πολλά. Πανοραμένη. Πανοραμένη εκεί πάνε τα καΐκια που βγάζουν τον κόσμο, έχει πολλά. Γεμάτα. Ωραία, αφήνουν ωραία γεύση τα στρίδια. Τραγούδι καλές.